Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Ευγνώμων απέραντα για την αγάπη σας, την οποία μου εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους και βεβαίως σας την ανταποδίδω στο έπακρο. Ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και φυσικά και στην Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ όλους που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Θέλω να θυμάστε αγαπημένες και αγαπημένοι πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και παρόλο που ναι, το καταλαβαίνω και εγώ κάποιες φορές σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς, παρόλα αυτά αδύνατον στις κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου να μπορέσω να πιάσω όλες τις ενέργειες. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, θα το κάνει τελικά? Για να δούμε, επιλέγετε. Πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι ή ποια για τους κυρίους της παρέας, αυτός ή αυτή που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου και τι θα κάνει τελικά, θα το κάνει ναι ή όχι. Πάντως εσείς κάτι περιμένετε, είναι το μόνο σίγουρο, ότι κάτι περιμένετε. Προφανώς περιμένετε κάποιον να επικοινωνήσει μαζί σας. Λοιπόν, για να δούμε. Θα μου πείτε διαφορετικά, δεν θα ήσασταν και εδώ να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Πολύ σωστά. Παιδιά, έχουμε να κάνουμε με κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο. Το να ανοίξω τις δύο κάρτες που αναφέρονται σε γάμο στην Ταρό, κάτι γίνεται εδώ πέρα. Βέβαια, να σας πω ότι ναι μεν έχω ανοίξει τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό, που μιλούν για οικογένεια, για γάμο, για όμορφες σχέσεις, για αρμονικές σχέσεις, αλλά θεωρώ ότι όχι προς εσάς, έτσι είπαμε, για τον άνθρωπο που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας. Παρ' όλα αυτά όμως οι συνοδευτικές κάρτες δεν μου επιβεβαιώνουν αυτό, ότι δηλαδή είναι μια πάρα πολύ ωραία σχέση, ένας πολύ ωραίος γάμος κλπ. Αντιθέτως βλέπω ότι ο άνθρωπος αυτός νιώθει μόνος του, πάρα πολύ μόνος του. Από ζώδια έχω το ζώδιο της Παρθένου προς το παρόν και μάλιστα πολύ έντονα δηλώνεται με μεγάλη αρκάνα. Καθώς επίσης ιδιαιτέρως τα κορίτσια μου που έχετε ρωτήσει για κάποιον άνθρωπο, για κάποιον άντρα δηλαδή εννοώ, γιατί προφανώς θα έχετε βάλει κάποιον στο μυαλό, το πιστεύω αυτό, να ξέρετε ότι ιδιαιτέρως σε όσους από εσάς, σε όσες ταιριάζουν αυτά που λέω μέχρι στιγμής, ότι είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι και σε γάμο, υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία μπορεί να τον έχει εγκλωβίσει συναισθηματικά και να ασκεί αρνητική επιρροή επάνω του. Τώρα, βέβαια, για να το ανοίξουμε λίγο παραπάνω, μπορεί να μην είναι σε γάμο. Μπορεί να έχουμε να κάνουμε εδώ με πατρική οικογένεια. Έτσι, γιατί και αυτό συμβαίνει και δυστυχώς συμβαίνει και πάρα πολύ συχνά. Πάντως, λέω και πάλι, ο άνθρωπος αυτός νιώθει πάρα πολύ μόνος του. Σκέφτεται, ξανασκέφτεται, αναρωτιέται, ψάχνει να βρει μέσα του την αλήθεια, ψάχνει να βρει μέσα του. Για να ανοίξουμε και γραμματάκια, σήμερα νομίζω ταιριάζουν πολύ, έτσι. Όχι βέβαια κατά ανάγκη ότι πρέπει να, αν ανταποκρίνεται η ιστορία που σας λέω, στη δική σας την περίπτωση, είστε μέσα, είστε εδώ.
Δεν σημαίνει και καλά και ντε ότι πρέπει να ταιριάζουν τα ζώδια και τα γράμματα. Αλλήμον. Ωραία, λοιπόν, μικρόνομα ή επώνυμο αρχικά. Ρο, ξι, λάμδα, ήτα, δέλτα, ταφ και φι. Αυτά. Πάμε να δούμε εξελίξεις παρακάτω. Τι θα γίνει. Θέλει να επικοινωνήσει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, θα το κάνει. Για να δούμε. Επίσης, μία έτσι συμπληρωματική ερμηνεία που θα μπορούσα να δώσω με τις πρώτες καρτούλες που έχω εδώ είναι η εξής, ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να σας νιώθει εσάς σαν οικογένειά του. Γιατί έχουμε την κάρτα που ναι μένει, είναι μια καταπληκτική κάρτα και μπορεί να δηλώνει οικογένεια και γάμο κλπ. Όμως, επειδή είναι μια κάρτα που δείχνει αμοιβαιότητα και συνδέεται και με τους άλλους πάρα πολύ, πολλές φορές δηλώνει και τους ανθρώπους που εμείς επιλέγουμε ως οικογένειά μας και δεν έχουμε κανένα δεσμό αίματος μαζί τους. Λοιπόν, και μετά βεβαίως ακολουθεί είτε οικογένεια δική του, δική της, είτε πατρική οικογένεια και εκεί έχουμε τα θέματα. Οκ. Ναι, γιατί ήθελα να το πω και αυτό γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό στο θέμα που κάνουμε. Λοιπόν, εδώ, καταπληκτική. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην κυρία Λένορμαν βεβαίως είναι το τετράφυλλο τριφύλι και φυσικά όλοι ξέρουμε τι σημαίνει ένα τετράφυλλο τριφύλι. Πάντα έχει να κάνει με καλοτυχία, με θετικές αλλαγές κλπ. Όμως, θεωρώ ότι αυτό, παιδιά, αναφέρεται κυρίως, δεν ξέρω, τείνω περισσότερο να πιστέψω ότι εδώ υπάρχει πατρική επιχείρηση, οικογενειακή επιχείρηση και ότι μπορεί να υπάρχει η οικονομική εξάρτηση του ανθρώπου από την επιχείρηση αυτή ή από την πατρική οικογένεια κλπ. Γιατί έχω δύο κάρτες που μπορεί να είναι πάρα πολύ θετικές για τα επαγγελματικά, για τα οικονομικά, μπορεί επίσης να δηλώνουν μια εταιρεία που έχει να κάνει με το εμπόριο. Όμως υπάρχει αυτή η κάρτα επίσης εδώ, η οποία τι μας λέει, το βλέπετε ότι είναι οι μάσκες εδώ. Αυτό λοιπόν μας λέει, αυτή η καρτούλα είναι ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος, έτσι, ούτε καν να μην μπορεί να εκφράσει τον πραγματικό του εαυτό. Να υποδίεται δηλαδή έναν ρόλο ή περισσότερους, προκειμένου να γίνει αρεστός. Και δεν νομίζω ότι έχει καμία σχέση με εσάς αυτό, δηλαδή στο περιβάλλον το οποίο βρίσκεται, εκεί που ζει, είναι σαν να φοράει μάσκα. Δεν είναι ο πραγματικός του ή ο πραγματικός της εαυτός. Υποδίονται κάτι άλλο, προκειμένου να μην έχουν φασαρίες, να μην έχουν γκρίνιες, οτιδήποτε. Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβαίνει στην κάθε οικογένεια και μέσα στο κάθε σπίτι, γιατί αυτά μόνο όποιος είναι μέσα στο κάθε σπίτι μπορεί να τα γνωρίζει. Απλώς σας λέω τι πιστεύω εγώ σύμφωνα με τις κάρτες εδώ που ανοίγω. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει τελικά και αν όντως θα επικοινωνήσει μαζί σας ή όχι. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ βλέπω ότι έχουμε να κάνουμε πραγματικά μια πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση. Πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος από τη μία νιώθει ότι είναι απέραντα δυστυχισμένος μακριά σας, από την άλλη δεν μετακινείται από εκεί που βρίσκεται, με τίποτα, 2 τεσσάρια, φοβερό, 2 τεσσάρια το ένα πίσω από το άλλο έπεσε, απίστευτο πραγματικά. Έχουμε
και την κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Σίγουρα σας λέω ότι δεν είναι καλά, σε καλή ψυχολογική κατάσταση. Είναι πολύ πιθανόν να έχει μέσα του πολύ θυμό, να τσακώνεται, να λογοφέρνει κλπ. Παρόλα αυτά όμως, εδώ υπάρχει η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας που είναι τόσο έντονο το αίσθημα της αυτοσυντήρησης που δεν φεύγει από καταστάσεις οι οποίες μπορεί να είναι και απολύτως αρνητικές. Πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Από την άλλη νιώθει και έναν ανταγωνισμό, μπορεί να σκέφτεται, να σας σκέφτεται και να ζηλεύει, που εσείς είστε, δεν ξέρω, ελεύθεροι, σε τι φάση βρίσκεται ο καθένας από εσάς, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Ναι, αυτό προκαλεί έναν ανταγωνισμό σίγουρα, εντάξει. Όταν ο άλλος είναι παγιδευμένος και εγκλωβισμένος σε μια δύσκολη κατάσταση που δεν μπορεί να ξεφύγει, δεν θέλει όμως κιόλας, έτσι σας το λέω ξεκάθαρα, το δεν θέλει. Δεν θέλει να προσπαθήσει καν γι' αυτό. Οπότε, τι να πεις εκεί. Ναι, κοιτάξτε, φοβερό. Μίλησα για εγκλωβισμό, εντάξει, είναι κάτι το οποίο βροντοφωνάζει μέσα από όλο το άνοιγμα. Βροντοφωνάζει αυτή η κάρτα εδώ. Απόλυτος εγκλωβισμός, παραδίνομαι επίσης, έτσι, παραδίνομαι είναι αυτό. Δεν θεωρώ ότι αυτό είναι που θα ζήσω στη ζωή μου, το αποδέχομαι, βάζω κάτω το κεφάλι και προχωράω έτσι σε αυτόν τον δρόμο του εγκλωβισμού. Λυπάμαι για αυτόν τον άνθρωπο, αλήθεια σας λέω, γιατί γενικά εδώ είναι μια πάρα πολύ δύσκολη και αρνητική κάρτα, σαφέστατα, και δεν είναι ωραίο κανένας άνθρωπος να βρίσκεται σε ένα τέτοιο εγκλωβισμό. Παρ' όλα αυτά, κάποια πράγματα στη ζωή μας είναι και προσωπικές επιλογές. Υπάρχει λοιπόν, έτσι είναι ξεκάθαρο, γιατί το είδαμε, υπάρχει αυτός ο άνθρωπος που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας. Παρ' όλα αυτά διαπιστώνω μέσα από την εξέλιξη του ανοίγματος ότι δεν πρόκειται να κάνει κάτι, παιδιά, δεν πρόκειται να επικοινωνήσει. Τουλάχιστον προς το παρόν, εντάξει, γιατί σε κάθε περίπτωση εγώ είμαι εδώ καθημερινά και μπορεί σε ένα επόμενο άνοιγμα να δούμε μία εντελώς διαφορετική εξέλιξη. Έρχεται κάποτε στη ζωή όλων των ανθρώπων που μπορεί να ξεχυλήσει το ποτήρι και να κάνουν την επανάστασή τους. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα για να δούμε ποιος είναι αυτός ή αυτή, για τους κυρίους της παρέας μας, που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου και αν θα το κάνει τελικά, γιατί και αυτό είναι πολύ σημαντικό, έτσι, να δούμε αν θα το κάνει. Πάντως εσείς αγαπάτε και αγαπάτε πολύ. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εδώ με την κάρτα βάζει τη δική σας που είναι η Βασίλισσα Κούπα και είναι η Βασίλισσα της Αγάπης. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Είναι μία από τις θεραπευτικές κάρτες που έχουμε στις κούπες, γιατί είναι η πραγματική αγάπη. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι, δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω, ποτέ όμως, γιατί αυτή είναι η πραγματική αγάπη, δεν υπάρχει άλλη. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αν θέλω να αλλάξω οτιδήποτε πάνω σου, δεν σε αγαπώ, δεν σε αποδέχομαι, έτσι όπως είσαι. Για να δούμε, παιδιά, τι θα γίνει, ποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου. Μάλιστα. Λοιπόν. Προφανέστατα υπάρχει κάποιος που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου.
Είναι ένας άνθρωπος, δεν έχω εδώ προς το παρόν χαρακτηριστικά ιδιαίτερα. Θα δούμε και παρακάτω, θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες, εννοώ δηλαδή ζώδια και τέτοια. Θα ανοίξω γραμματάκια σε κάθε περίπτωση. Δεν μπορεί να κοιμηθεί τα βράδια. Βασανίζεται από τύψεις, από εφιάλτες, έτσι πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία έχουμε. Έχει, δεν έχουμε, όχι, δεν θέλω εγώ τέτοιες δυσκολίες. Εγώ θέλω να κοιμάμαι τα βράδια όπως κοιμάμαι ήσυχη, λοιπόν. Εκεί έχουμε μεγάλο βασανισμό, λοιπόν, σκέψεις και ξανασκέψεις προκειμένου να βρεθεί η λύση, να δει τι θα κάνει, πώς θα τα κάνει. Ξέρει τις δυσκολίες που υπάρχουν, είναι το μόνο σίγουρο, ότι τις ξέρει πάρα πολύ καλά. Επίσης κάποιοι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, κάποιοι μπορεί να δουλεύετε και μαζί. Μία σχέση πάρα πολύ κόπο ήθελε, πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια. Ειλικρινά σας λέω, είναι αυτός ο άνθρωπος σαν να εύχεται να γινόταν ένα θαύμα και να μπορούσατε να είστε μαζί. Είναι ο διακαής του πόθος. Φαίνεται ότι είναι πληγωμένος, όχι από εσάς, από την πορεία του μέχρι εδώ στη ζωή, δυσκολίες, πόνος, πληγές πολλές, κάτι που φυσικά εντάξει ισχύει για όλους μας ανεξαιρέτως, και νιώθει κόπωση, νιώθει εξάντληση, νιώθει ότι θέλει να τα παρατήσει όλα. Παρόλα αυτά σφίγγει τα δόντια και μαζεύει δυνάμεις να συνεχίζει τον όποιο αγώνα έχει να δίνει καθημερινά και ταυτόχρονα χαμένος ή χαμένοι μέσα στις σκέψεις τις ατέλειωτες φτιάχνουν και δημιουργούν ψευδαισθήσεις προκειμένου να μπορούν να αντέχουν όλη αυτή τη δυσκολία, έτσι. Δύσκολες κάρτες όλες που έχω ανοίξει. Δείχνουν πραγματικά έναν άνθρωπο που βασανίζεται. Για να ανοίξουμε γραμματάκια, παιδιά, να δούμε, μια και δεν έχουμε καθόλου ζώδια εδώ, σε αυτό το άνοιγμα. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Αν ταιριάζει η ιστορία που σας έχω πει μέχρι εδώ, δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι πρέπει να ταιριάζουν και τα αρχικά που θα δώσω ή τα ζώδια, αν εμφανιστούν παρακάτω κάποια ζώδια στις επόμενες καρτούλες που θα ανοίξω, εντάξει. Μένουμε στην βασική ιστορία μας. Ωραία, λοιπόν. Μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Ψι, νι, ρο, β, γιώτα, ταφ, γάμα. Για να δούμε παρακάτω, ρε παιδιά, τι θα γίνει με αυτόν τον άνθρωπο, τι θα γίνει, θα μείνει στις φαντασιώσεις του ή θα κάνει κάτι. Τι λες τώρα. Λοιπόν, παιδιά, ανατροπή εδώ μεγάλη έχουμε, μεγάλη ανατροπή όμως, εντάξει. Τις αγαπώ τις καρτούλες μου πάρα πολύ, γιατί δεν σε αφήνουν ποτέ να βαρεθείς, παιδιά. Υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα αυτό, από το να μην σε αφήνει ποτέ κάτι να βαρεθείς. Λοιπόν, βλέπω ότι, παιδιά, θα έχετε να περιμένετε μία τυχαία συνάντηση που θα πέσουν μασέλες, βέβαια, και έτσι κανονικά. Λοιπόν, εννοώ δηλαδή αν ισχύουν όσα σας έχω πει μέχρι στιγμής και ξαφνικά συναντηθείτε μεταξύ σας, κάπου θα βγείτε έξω, θα πάτε εσείς και ο άλλος άνθρωπος που δεν θα το ξέρετε, δεν είστε συνεννοημένοι. Φαίνεται όμως ότι θα συναντηθείτε σε ένα μέρος, δεν ξέρω τώρα που θα πάτε, σε ένα εστιατόριο θα πάτε, σε μια καφετέρια θα πάτε, κάπου θα πάτε πάντως. Και εκεί θα γίνει συνάντηση και φυσικά εδώ, να τα κρίνα, τα υπέροχα αυτά. Μάλιστα η καρδούλα του, η της για τους κυρίους της παρέας, τικ-τακ θα κάνει. Πιστεύω ότι εκεί θα είναι μαζί με κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ίσως ηλικίας
ή πάντως κάποιον, δεν ξέρω τώρα στο 100% αν είναι μεγαλύτερης ηλικίας, μπορεί και να είναι, αλλά πάντως σίγουρα με κάποιον άνθρωπο τον οποίο τον εμπιστεύονται και του εκμυστηρεύονται πολλά. Και τη δική σας ιστορία πιθανότητα. Μάλιστα, νάτι και η ανατροπούλα και οι καρδούλες που θα χτυπούν τικιτάκα, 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 alright. Πάμε να δούμε παρακάτω τι θα γίνει. Εδώ είναι από μηχανής επικοινωνία, έτσι, το καταλάβατε. Τώρα βέβαια να δούμε αν θα κάνει κάποια κίνηση ο άνθρωπος αυτός. Να, και ένας βασιλιάς πεντάκτηνο. Μάλιστα, ωραίο. Λοιπόν, βασιλιάς πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Όπως το λέω πάντα για αυτόν τον βασιλιά, είναι πάρα πολύ πεισματάρης, παιδιά. Δεν εγκαταλείπει και χωρισμένος να είσαι μαζί του, χωρισμένοι, εκεί αυτός νομίζει ότι είστε μαζί. Ένα πράγμα απίστευτο. Λοιπόν, μάλιστα, τώρα φαίνεται βέβαια ξεκάθαρα ότι έχουμε να κάνουμε εδώ με μία μη ισορροπημένη σχέση. Ξεκάθαρο. Και το είναι κάτι που έχει δηλωθεί και από τις κάρτες επάνω, όταν υπάρχουν τόσα πολλά προβλήματα, πώς να είναι ισορροπημένη σχέση, πού να τις βρει τις ισορροπίες, ποιος τις έχασε για να τις βρει αυτή η σχέση τις ισορροπίες. Το θέμα είναι όμως ότι θεωρώ σαφέστατα ότι αν μη τι άλλο θα γίνει η προσπάθεια από την άλλη πλευρά προκειμένου να έχετε, δηλαδή θα επικοινωνήσει με κάποιο τρόπο. Τώρα Περιστέρη θα στείλει, τι ακριβώς θα κάνει, δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά, πάντως οι κάρτες είναι ξεκάθαρες, ό,τι θα επικοινωνήσει μαζί σας. Μπορεί έτσι πολλές φορές, για να πιάσουμε όλες τις ενέργειες, μάλλον όλες τις περιπτώσεις, μπορεί με τα βλέμματα, μπορεί με ένα μήνυμα, μπορεί με ένα περιστέρι όπως είπα, μπορεί μέσω κάποιου κοινού γνωστού, δεν ξέρω. Πάντως αυτό δείχνει, είναι καταφατική η απάντηση στο ότι θα επικοινωνήσει μαζί σας, ό,τι σας σκέφτεται, όλα αυτά τα είπαμε έτσι, ασταμάτητα και βασανίζεται πάρα πολύ. Αναμένω λοιπόν, να μου πείτε ότι όντως έγινε αυτή η απρόβλεπτη, εντελώς απρόβλεπτη όμως, συνάντηση ανάμεσά σας. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα γίνει εδώ. Ποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, θα το κάνει τελικά. Τι έγινε, παιδιά, σήμερα μας έχει στοιχειώσει ο βασιλιάς πεντάκτηνο και στο προηγούμενο άνοιγμα ένα ζώδιο ανοίξαμε, βασιλιάς πεντάκτηνο ήτανε. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Βεβαίως μπορεί να είστε κι εσείς εδώ, έτσι. Ή να είναι κάποιος άνθρωπος τον οποίο έχετε σκεφτεί και αυτός θέλετε να θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Τι έγινε εδώ, παιδιά, χαμός. Καταρχάς, από τις 5 κάρτες 3 μεγάλη αρκάνα. Πάρα πολύ εντυπωσιακό το θέμα εδώ. Ο άνθρωπος αυτός, λοιπόν, ξεκάθαρα υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος θέλει πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας. Δυσκολεύεται πάρα πολύ να κρατήσει τις ισορροπίες
που έχουν χαθεί μετά το χωρισμό σας, γιατί βεβαίως ναι, όταν ζούμε μια κατάσταση και ξαφνικά γίνεται μια ανατροπή, κάτι αλλάζει, λογικό είναι ότι χάνονται οι ισορροπίες. Κάνει λοιπόν μεγάλη προσπάθεια να ισορροπήσει ξανά στη ζωή του ή στη ζωή της, για τους κυρίους της παρέας. Από εκεί και πέρα φαίνεται ότι δεν ήταν ισορροπημένη η σχέση σας. Και τουλάχιστον η άλλη πλευρά το ήξερε, έτσι, γιατί οι κάρτες αυτές είναι τώρα, ανοίγουμε και τον άλλον άνθρωπο. Το ήξερε πάρα πολύ καλά. Τι εμπόδια υπήρχαν ανάμεσά σας δεν μου δείχνει το άνοιγμα. Μπορεί να υπήρχαν κάποια ψέματα. Αυτό το αφήνω με ένα ερωτηματικό. Μπορεί να μην ξέρατε όλη την αλήθεια. Από εκεί και πέρα θεωρώ με τις κάρτες που έχω ότι ήσασταν και είστε πιθανότατα ένα πολύ φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Μπορεί και ένας ήλιος που ζέστανε έστω και για λίγο τη ζωή του, αλλά και με τη σκέψη σας καν πάλι επίσης εξακολουθούν να υπάρχουν τα ίδια συναισθήματα, να δημιουργούνται μάλλον τα ίδια συναισθήματα. Θα ήθελε ιδανικά όμως, έναν απομηχανής Θεό να γυρίσει τον τροχό. Και αν δεν είστε μαζί, που προφανώς δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή για να παρακολουθείτε το άνοιγμα, να είστε μαζί. Παρόλα αυτά όμως, αυτό είναι σαν μία σκέψη, πώς να σας πω, σαν ένα όνειρο. Σαν ένας ευσεβής πόθος. Διότι εδώ, τελική κάρτα, από τις πρώτες που άνοιξα, εν πάση περιπτώσει εδώ, την πρώτη σειρά, έχουμε τον πύργο. Που σημαίνει ότι μένουμε εκεί, μένουμε στο χωρισμό. Δεν φεύγουμε από το χωρισμό. Όλα τα υπόλοιπα είναι σκέψεις και όποιες άλλες πληροφορίες μας έδωσαν οι κάρτες. Μένουμε εδώ λοιπόν. Προφανώς γιατί έτσι, όταν ένας άνθρωπος δεν θέλει να κάνει την προσπάθειά του και θέλει να έρθει ο απομηχανής Θεός ή να γίνει ένα θαύμα ή δεν ξέρω εγώ τι για να αλλάξει μια κατάσταση, ναι, συνήθως δεν αλλάζει κιόλας η κατάσταση. Για πάμε να ανοίξουμε γραμματάκια. Ζώδια προς το παρόν δεν έχουμε. Τι έπεσε, το πι. Έχετε πολύ δυνατά σύμφωνα εσείς. Μπράβο, καταπληκτικό. Εντάξει. Τώρα ό,τι άλλο και να ανοίξουμε δεν πειράζει καθόλου. Γιατί έχουμε πολύ έτσι συνηθισμένα. Ωραία. Λοιπόν, μικρόνομα ή επώνυμο, όπα δεν φαίνεται, να το φέρουμε εκεί να φαίνεται και το κάπα, πι, μικρόνομα ή επώνυμο, έτσι, πι, γάμα, σίγμα, δέλτα, νι, ξι και κάπα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μικρόνομα ή επώνυμο, εάν σας ταιριάζει αυτό που σας λέω και αυτό που θα σας πω παρακάτω, δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι πρέπει να ταιριάζουν και τα γράμματα ή τα όποια ζώδια μπορεί να εμφανιστούν στο άνοιγμά μας. Πολλές δυσκολίες και πολλά εμπόδια, παιδιά, πολλά εμπόδια. Σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχουν και παιδιά ανάμεσά σας ή ανώριμη συμπεριφορά. Πολύ ανώριμη συμπεριφορά. Παρ' όλα αυτά φαίνεται μια τεράστια αλλαγή προς το καλό. Για να δούμε, θα πάρουμε επιβεβαίωση. Και την παίρνουμε, παιδιά, την επιβεβαίωση. Λοιπόν, έχουμε και δύο ζώδια εδώ. Έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, το ζώδιο του Υδροχόου. Μάλιστα. Οκ, θέλω άλλη μία καρτούλα, άλλη μία τελευταία
Για να σας πω τα τελικά μου συμπεράσματα για αυτό το story εδώ. Καλά, το θεωρώ σίγουρο ότι θα επικοινωνήσει μαζί σας, έτσι. Σίγουρο όμως, με την κάρτα εδώ που ανοίξαμε και εδώ τους πελαργούς από την κυρία Λένορμαν, οι οποίοι ναι, σημαίνουν ακριβώς και αυτό που ξέρουμε, την οικογένεια, τον ερχομό παιδιού κλπ. Αλλά φέρνει και αλλαγές, μεγάλες αλλαγές. Γυρίζω σελίδα, αλλάζω εποχή στη ζωή μου. Εντάξει, γι' αυτό το θεωρώ δεδομένο ότι θα επικοινωνήσει μαζί σας. Μάλιστα. Και όχι μόνο, μάλιστα, πολύ ωραίες, πολύ θετικές εξελίξεις έχουμε. Πιστεύω ότι πιθανότατα είναι σε μία φάση που μπορεί να καταστρώνουν κάποια σχέδια. Χρειάζεται πολύ μεγάλη στρατηγική, φαίνεται, αυτή η ιστορία, έτσι. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω την προσωπική ιστορία του καθενός σας, αλλά φαίνεται από τις κάρτες που έχω ανοίξει τις τελευταίες εδώ, ότι χρειάζεται πολύ, έτσι, σχέδια πολύ προσεγμένα και με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια και αποφάσεις πιθανότατα, σημαντικές αποφάσεις και ίσως και δύσκολες, δεν είναι κάτι που θα εξελιχθεί άμεσα, θέλω να σας πω. Ή αν μη τι άλλο, η επικοινωνία μπορεί να είναι σύντομη, γιατί εδώ έχουμε μπαστούνια, και μετά πέφτουν οι ενέργειες πολύ. Περνάμε στον υπότη πεντάκτηνο, που είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Και αν είχε εμφανιστεί ως τελική κάρτα θα σας έλεγα μη περιμένετε, δεν πρόκειται να επικοινωνήσει. Όμως μετά έχουμε τον βασιλιά σπαθί, που δείχνει την ανάγκη να καταστρωθούν σχέδια με λεπτομέρειες, με στρατηγικές, πιθανότατα να πάρθουν και κάποιες δύσκολες αποφάσεις. Και η καταληκτική κάρτα, γι' αυτό σας είπα, θέλω άλλη μια καρτούλα να δω. Βλέπετε εδώ, είναι δύο άνθρωποι μαζί, μοιράζονται τον πόνο, μοιράζονται πράγματα. Είναι και οι δύο μπανταρισμένοι, έτσι, έχουν και οι δύο, φέρουν πληγές και έχουν επιδέσμους και τέτοια. Και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία εδώ. Άρα λοιπόν, παρόλο που είχαμε ένα ψιλοζόρικο άνοιγμα, έτσι, με δύσκολες καρτούλες και μάλιστα και με πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα όπως σας είπα, φαίνεται ότι έρχεται μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή στη σχέση σας. Το ότι θέλει να επικοινωνήσει είναι στο 100%, δεν έχω καμία αμφιβολία πάνω σε αυτό, σας το είπα. Το θέμα είναι ότι ήθελα να δω και τι άλλο μπορεί να γίνει. Σε κάποιες λοιπόν περιπτώσεις δεν αποκλείω καθόλου και το ενδεχόμενο της επανασύνδεσης μεταξύ σας, έτσι. Σε κάποιες περιπτώσεις, δεν μπορώ να πω σε όλες, στο 100% είμαστε έτσι κι αλλιώς σε ένα γενικό άνοιγμα, οπότε ναι, το θεωρώ σχεδόν βέβαιο για κάποιους από εσάς ότι η επικοινωνία θα υπάρξει και κάποιοι θα είστε και πάλι μαζί και με άλλες προϋποθέσεις και με άλλες συνθήκες, δηλαδή, έτσι, πιο, αν θέλετε, πιο ώριμες. Θα υπάρχει μεγαλύτερη ωριμότητα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.